Πολλά πράγματα μέσα στο μυαλό μου, προβλήματα. Δεν βλέπω κάθαρα. Πολλά πράγματα προσπάθησε να δεις πιο κάθαρα. Στο στούντιο τέσσερις νέους ανθρώπους υπηρετούν τον πολιτισμό με ο καθένας με τον δικό του τρόπο και έχει σχέση με το πρόγραμμα Χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων στο Κορινό, Σάββατο, αύριο δηλαδή, 19 Δεκεμβρίου, από τις 4 μέχρι τις 8, τραγουδούν και χορεύουν τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου Κορινού. Ο Μανώλης Μαρούλας Γκρέκα τραγουδάει hip hop και η Χριστόφορος Μαρούλας, Γιάννης Κοκελίδης και Παναγιώτης Σακούλας έντεχνο, όπως επίσης και η Μαριάννα Παπαποστόλου, Νίκος Κουλακιώτης, Νίκος Μπόζογλου, Χρήστος Φορίδης, έντεχνο λαϊκό. Λοιπόν, έχω αυτούς τους 4 νέους που σας είπα νωρίτερα στο στούντιο, εδώ πέρα, και είναι η χαρά μου που έχω 4 νέους ανθρώπους και επειδή τα μικρόφωνα μας είναι 3, ένα του δημοσιογράφου και 2 για τους καλεσμένους μας, ένα λάξ λοιπόν θα μας μιλήσουν. Δίπλα μου έχω, αριστερά μου έχω τον Μανώλη Μαρούλα Γκρέκα και τον Γιάννη Κοκελίδη. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας και στους ακροατές. Μάλιστα. Πες μας, Μανώλη, Μανώλης, έτσι. Ναι. Λοιπόν, Γκρέκα. Ναι, αυτό πώς είναι το Γκρέκα? καλλιτεχνικό. Α, έτσι. Ναι, το χρησιμοποιώ στη μουσική. Το έχω μικρός. Πώς το κράτησα? Ναι. Είχα κάποτε ένα σκυλάκι, το οποίο λέγονταν έτσι, Γκρέκα. Σε μικρή ηλικία το είχα. Αρρώστησε, πέθανε μετά από λίγο διάστημα που το είχα και κράτησα αυτό το όνομα. Αλλά η αγάπη για το σκυλάκι, έτσι. Ναι. Τον καλό μας φίλο, τους καλούς μας φίλους. Ναι, αύριο λοιπόν hip hop και έντεχνα και διάφορα άλλα, οι υπόλοιποι από τα σχήματα που συμμετέχουν. Γιατί hip hop? Αυτή τη μουσική την ακούω από μικρή ηλικία, αρκετά μικρή. Ασχολήθηκα και μικρότερος πιο πολύ με αυτό, άρχισα να γράφω κάποιους στίχους. Είχα ένα σχήμα κάποτε, είχα βγάλει και κάποιες δουλειές τότε, τεχνικές πιο πολύ. Έτσι όπως μας τα λες, είναι σαν να έχω δίπλα με ένα 40, ενώ είσαι πόσο? Είμαι 22 χρόνων. Γι' αυτό, λέω, επομένως τα έκανες από ποια ηλικία, από το γυμνάσιο? Ναι, μου άρεσε γενικώς να το ψάχνω, πήγαινα σε συναυλίες, έβλεπα καλλιτέχνες που τους θαύμαζα, έβλεπα τις κινήσεις τους, γενικώς το έψαχνα όλο αυτό, μου άρεσε, ενημερωνόμουν καθημερινά. Έκανα και γκράφιτι. Γενικώς ήμουνα σε αυτό το χώρο, σε αυτή την κουλτούρα. Αυτό το hip hop, τα κομμάτια τα φτιάχνεις εσύ? Ναι, εγώ το φτιάχνω. Και το περιεχόμενό τους, τα στοιχεία τους? Τα στοιχεία τους είναι βασικά, στόχος μου είναι να βγάλω κάποια σωστά μηνύματα προς τα έξω από αυτά τα κομμάτια. Κάποιες αλήθειες, δικές σου αλήθειες. Κάποιες αλήθειες. Δεν είναι στόχος μου να ακουστώ παντού. Στόχος μου είναι να ακουστώ σε νεαρές ηλικίες, ώστε να τους επηρεάσω θετικά. Αυτά δεν είναι ό,τι προσπαθώ να στείλω. Ενδιαφέρον, και αυτά τα μηνύματα θα τα περάσεις και στην αυριανή εκδήλωση. Ναι, και θέλω να πω συγκεκριμένα για αύριο. Ναι. Εγώ ετοιμάζω ένα ολοκληρωμένο άλμπουμ με τίτλο «Ζωή σαν ταινία». Έχουν κυκλοφορήσει από αυτό το άλμπουμ τα 3 κομμάτια. Και αύριο θα πω και τα άλλα 4 που δεν έχουν κυκλοφορήσει και θα κυκλοφορήσουν μέσα στον χρόνο. Και νομίζω θα είναι χαρά μας εδώ στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Κατερινή, η συνάντηση νομίζω θα τα περιμένει κάποια στιγμή να τα παίξουμε, να τα παίζουμε και εδώ στο Δημοτικό Ραδιόφωνο. Διότι καλό είναι να έχουμε κομμάτια και από φημισμένους τραγουδιστές κλπ. Όμως και ανθρώπους της περιοχής μας, δικά μας παιδιά, καλό θα είναι επίσης να έχουμε τραγούδια, ιδιαίτερες ερμηνείες και μηνύματα για τη ζωή. Λοιπόν, ναι, για πες μου. Θέλω να πω και κάτι άλλο, ότι οι νεαροί που προσπαθούν να ασχοληθούν με αυτό, με τη μουσική, όχι καθαρά με το hip hop, οτιδήποτε έχει να κάνει με μουσική, θέλω να πω ότι άμα το ψάξουν και δουν τι δυνατότητες έχουν, θα δουν ότι μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Και ας μην υπάρχουν εταιρείες, managers, μπορούν από μόνοι τους ψάχνοντας αυτό και να το αγαπάνε, ότι μπορούν να κάνουν αρκετά πράγματα. Μάλιστα. Γιάννης Κοκελίδης. Εδώ σας μεσημέρι. Για πες μας, εσύ είσαι σε ένα άλλο σχήμα, Κοκελίδης, Σακούλας και Μαρούλας. Ο άλλος Μαρούλας. Χριστόφορος. Ναι. Τι θα τραγουδήσετε αύριο?
Εμείς θα παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα έντεχνων τραγουδιών. Είναι κάποια τραγούδια γνωστά σε αρκετό κόσμο. Είναι τραγούδια τα οποία είναι από το ρεπερτόριο, θα λέγαμε, των μεγάλων επιτυχιών. Ναι, πολύ σωστά, σε αντίθεση με τον Μανώλη, ο οποίος έχει γράψει δικά του τραγούδια και είναι ένα κρυφό ταλέντο, γι' αυτό και πιο πολύ είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Χαιρόμαστε κι εμείς εδώ πέρα που έχουμε τέτοιους ανθρώπους, μόνο που δυστυχώς δεν τους προβάλλουμε και δεν εννοώ μόνο το Δημοτικό Ραδιόφωνο Κατέρης γενικότερα, αλλά να μια ευκαιρία. Πολύ σωστά. Και έπειτα εμείς ως πολύ καλοί φίλοι έχουμε έτσι έναν δεσμό, έχουμε δημιουργήσει ένα σχήμα όχι μόνο έντεχνο, μπορούμε να παρουσιάσουμε και άλλα κομμάτια διαφόρων ειδών. Είμαστε και οι τρεις απόφοιτοι του μουσικού σχολείου και έτσι έχουμε δέσει πάρα πολύ καλά. Του Μουσικού Σχολείου Κατερίνης. Ναι. Άρα λοιπόν το μουσικό σχολείο που είχαμε προχθές εδώ την